Όλα άρχισαν στα late 90s. Το 1999 η Κριστίνα Αγγιλέρα έβγαλε το τζίνι στο μπουκάλι στο USA και εμείς στην Πάτρα βάλαμε μπροστά τις μηχανές του καφέ. 7 χρόνια αργότερα είπαμε εντάξει, wow για τον τελικό της Eurovision στο ΆΚΑ, αλλά ακόμα πιο wow που ιδρύσαμε το δικό μας roastery για καβούρδισμα του καφέ. Το 2009 ο Ομπάμα φώναξε Yes we can. Και ποιοι ήμασταν εμείς για να τον αμφισβητήσουμε? Μπορέσαμε, καινοτομήσαμε και δημιουργήσαμε μια νέα εμπειρία για ποιοτικό καφέ στο χέρι. Την ίδια χρονιά ξεκινήσαμε και τα εντατικά μαθήματα των μπαρίστη στο Coffee Campus μας. 2010. Και ενώ όλοι μπαίνουν σε mood Walking Dead, όσοι βγαίνουν από τα Coffee Island περπατάνε και πετάνε. Ο λόγος: απολαμβάνουν για πρώτη φορά το νέο απολαυστικό φρέντο καπουτσίνο με κρέμα. Όχι να το πενευτούμε, αλλά ένα ταρακούνι μας στην αγορά το κάναμε. Το 2014 ήμασταν κι εμείς όσο happy ήταν ο Pharrell Williams που το τραγούδι του έγινε mega hit, γιατί ανεβήκαμε στα 1400 μέτρα στη φάρμα Santa Maria de Lourdes στην Νικαράγουα, πήραμε μια βαθιά ανάσα πάνω από τα καφεδόντρα και φέραμε τον πρώτο μας καφέ για το Microfarm Project. 2 χρόνια μετά, ο Ed Sheeran πήρε τα 2 πρώτα του Grammy και οι Βρετανοί ξεκίνησαν να πίνουν καφέ στο όνομά του από το πρώτο μας κατάστημα στο Λονδίνο, στο Covent Garden. Από το 2023 κρατάμε 2 καινοτομίες. Το πρώτο τραγούδι των Beatles που φτιάχτηκε με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης και το μοναδικό lip balm καλλυντικό που φτιάξαμε από υπολείμματα καφέ εσπρέσο στα πλαίσια της κυκλικής οικονομίας. Last but not least, από φέτος μπορείτε να πίνετε το Coffee Island καφεδάκι σας με θέα τις πυραμίδες της Αιγύπτου ή κάνοντας τα ψώνια σας στο K11 Art Mall στο Hong Kong. Γιατί βρισκόμαστε και σε 3 υπήρους, μην ξεχνιόμαστε. Ουφ, 25 χρόνια δεν κάναμε και λίγα. Σας ευχαριστούμε και συνεχίζουμε με ακόμα περισσότερη όρεξη για καφέ.